του Γυμναστικού Συλλόγου Καλιθέας, που κατέκτησε το αργυρό μετάλλιο στη Δοκό το πρόσφατο παγκόσμιο κύπελλο ενόργιας γυμναστικής στο Αζερβαϊτζάν. Είναι μεγάλη τιμή για την πόλη μας. Αντίθετα, ο Δήμαρχος κ. Κάρναβος ατιμάζει την Καλιθέα. Ήθελε να φέρει τη Χρυσή Αυγή να καταθέσει στεφάνι την 25η Μαρτίου. Ήθελε να φέρει την νεοναζιστική εγκληματική οργάνωση υπόδικη για αφαιώνους, για φόνους και βιοπραγίες να καταθέσει στεφάνι. Οι εχθροί της πατρίδας μας, οι χρυσαυγίτες, να αποτείουν φόρο τιμής στους επαναστάτες του 21 που δημιουργήσαν την πατρίδα μας. Τι εξαπάτηση, τι υποκρισία, τι ξεφύλλα. Αλλά τον Δήμαρχο δεν τον ενδιαφέρουν αυτά. Το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι η επανεκλογή του στις προσεχείς δημοτικές εκλογές. Και χάρη της επανεκλογή του δεν έχει κανένα ηθικό ή πολιτικό ενδιασμό να συνεργαστεί ακόμα και με τον διάβολο. Αυτό είναι η αποθέωση της περιφρόνησης των όποιων αξιών και της αιμονής στο ανήθικο δόγμα ο σκοπός θα γιάσει τα μέσα. Μαζί με τους Ναζί για να ξαναπάρει ο Δήμαρχος στο Δήμο. Όμως ο Δήμαρχος είδε πως η απόφαση του ξεσηκώνει την πόλη. Κατάλαβε πως το μνημείο στην πλατεία Κύπρου υπάρχει το ενδεχόμενο να μετατραπεί σε πεδίο σύγκρουσης όταν δημοκράτες συμπολίτες μας θα επιδίωκαν να εμποδίσουν τους νεοναζί της Χρυσής Αυγής να βεβαιώσουν το μνημείο με το στεφάνι τους. Αποφάσισε λοιπόν να μην καταθέσει κανείς άλλο στεφάνι εκτός από τον ίδιο, ανατρέποντας έτσι αυθαίρετα τη εμπάγια ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου να καταθέτουν όλες οι παρατάξεις. Θα μπορούσε για να αποφύγει τα επεισόδια να αποφασίσει απλά να μην καταθέσει στεφάνι στη Χρυσή Αυγή, ακριβώς για λόγους δημόσιας τάξης και ασφάλειας. Όμως, πώς να στεναχωρήσει τα πολιτικά φιλαράκια. Έτσι προτίμησε να εξευτελίσει όλες τις παρατάξεις του Δημοτικού Συμβουλίου, ακόμα και τη δική του, σουβαλιάζοντάς τις αυθαίρετα και συλλήφθη με τη Χρυσή Αυγή, συμβολικά, σαν να είναι όλες οι ίδιες και ταυτόχρονα ύποπτες για ενδεχόμενα επεισόδια. Οι ενέργειες αυτές του Δημάρχου δείχνουν πως έχει πάρει έναν δρόμο χωρίς επιστροφή. Το δρόμο να πορευτεί πολιτικά με τους εγκληματίες της Χρυσής Αυγής. Έναν δρόμο που το ξεκίνησε διακριτικά πριν από τις εκλογές του 2014 και τώρα τον προχωράει απροκάλυπτα, έχοντας κάνει συμφωνίες με τους ναζιστές να τους βάλει ακόμα πιο ενεργά στη διοίκηση του Δήμου, με συνέπειες τραγικής για τη ζωή της Καλιθέας. Αναρωτιόμαστε πώς και αν θα αντιδράσουν επιτέλους οι δημοκράτες δεξιοί στην πόλη μας. Κύριε Πρόεδρε, στο προηγούμενο τακτικό Δημοτικό Συμβούλιο κάναμε μια πολιτική και humοριστική αποτίμηση ενός επεισοδίου που συνέβη πριν από κάποιο καιρό εδώ μέσα και αφορούσε σε μια σκηνοθετική συνεργασία του Δημάρχου, του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου και του τότε Αντιδημάρχου κ. Σοφιανίδη. Μια συνεργασία που επεδίωκε να αποπροσανατολίσει το Δημοτικό Συμβούλιο και να δημιουργήσει την εντύπωση πως η μήνυση του κ. Σοφιανίδη εναντίον του τέος Διοικητικού Συμβουλίου των Εργαζομένων στο Δήμο, πως ο Λούπον θα αποσυρώταν. Φυσικά ποτέ δεν αποσύρθηκε και ούτε θα αποσυρθεί. Μια μήνυση καθαρή περίπτωση ποινικοποίησης της πολιτικής ζωής στο Δήμο. Κοινώς, ό,τι δεν μπόρεσε να κερδίσει ο κ. Σοφιανίδης στον πολιτικό στίβο, προσπαθεί να το κερδίσει μάταια από αναρμόδια όργανα, γιατί τα δικαστήρια δεν μπορούν να λύνουν πολιτικές διαφορές. Εξαιτίας αυτής της χιουμοριστικής αποτίμησης είχαμε τρεις διαφορετικές αντιδράσεις. Πρώτη αντίδραση. Ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου απέδειξε πως διαθέτει αίσθηση χιούμορ. Δεύτερη αντίδραση. Ο Δήμαρχος, εκλεροφορισμένα, προσπάθησε ηλεκτρονικά να ψαρέψει κανένα ψηφαλάκι από τον ποντιακό πληθυσμό της πόλης με τη συνήθη μέθοδό του της διαχείρισης του ψέματος, ανακάλυψε άσχετα εντελώς πράγματα
το ζήτημα να μην ήταν ο χειρισμός της μήνυσης του κ. Σοφιανίδη, αλλά κάποιο τάχα μείζον εθνικό θέμα, στο επίκεντρο του οποίου ήταν ως απόλυτη φαντασίωση του Δημάρχου ο κ. Σοφιανίδης, εκπροσωπώντας τους απανταχού ποντίους. Η τρίτη αντίδραση ήρθε από τον κ. Σοφιανίδη, ο οποίος δυστυχώς εξαγριώθηκε. Γιατί προφανώς το σχόλιο μας ήταν εύστοχο και επιπλέον ο κ. Σοφιανίδης δεν διαθέτει χιούμορ και έχει δείξει εδώ μέσα πως δεν αντέχει την πολιτική κριτική. Με εξύμβρισε λοιπόν, προσπάθησε να με μειώσει προσωπικά και στο τέλος το χειρότερο, εμέσως πλην σαφώς απείλησε τη σωματική μου ακεραιότητα. Τέτοιες συμπεριφορές επιδιώκουν αντικειμενικά τη φήμωση. Να μην τολμάμε δηλαδή να μιλήσουμε, να κάνουμε πολιτική κρατική και θα μας περιλάβει ο κ. Σοφιανίδης. Κοιτάξτε να δείτε. Ο κ. Σοφιανίδης πολιτικά δεν μπορεί να εκπροσωπεί σε καμιά περίπτωση το σύνολο του ποντιακού πληθυσμού. Και ο λόγος είναι σύμφωνα και με δημόσιες δηλώσεις επιφανών ποντίων πως οι απόψεις του είναι ακροδεξιές, ρατσιστικές, ξενοφοβικές και ενίοτε αντικοινοβουλευτικές. Είναι απόψεις οι οποίες έχουν διατυπωθεί και εδώ μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, οι οποίες προφανώς δεν συνάδουν με τις δημοκρατικές απόψεις της συντριπτικής πλειοψηφίας των ποντίων. Και είναι αυτές οι απόψεις πρωτίστως που επιδιώκει να προωθήσει ο κ. Σοφιανίδης στην κοινωνία, χρησιμοποιώντας ως περιτύλιγμα την ποντιακή του καταγωγή. Ένα απλό παράδειγμα θα αναφέρουμε μόνο. Στη συζήτηση για το προσφυγικό και στην προσπάθειά του να παρουσιάσει γενικά τους πρόσφυγες ως το απόλυτο κακό, καταστροφή για μια χώρα, είχε ισχυριστεί την εξωφρενική, ιστορικά αντιποντιακή άποψη πως οι πόντιοι ποτέ δεν υπήρξαν πρόσφυγες. Απλά επέστρεψαν την πατρίδα, στην πατρίδα τους, την Ελλάδα. Όμως πρόσφυγας είναι αυτός που ξεριζώνεται βία από εκεί όπου κατοικεί. Ο κ. Σοφιανίδης λέει λοιπόν πως δεν ξεριζώθηκαν βία οι πόντιοι από το πόντο, αλλά έφυγαν από εκεί και με τη θέλησή τους και ήρθαν στην Ελλάδα. Αυτή η άποψη, όπως καταλαβαίνετε, αντικειμενικά αμφισβητεί τη γενοκτονία των ποντίων. Τη Δευτέρα ελιμενίστηκε στην εξωτερική πλευρά της Μαρίνας της Καλυθέας κουραστιζερόπλοιο μήκους 70 μέτρων, σύμφωνα με το site της ναυτιλιακής εταιρείας. Όμως, με αφορμή τις δέστρες που είχαν εμφανιστεί πριν από καιρό, ως διαμαγείας και εγκριτό, στην εξωτερική πλευρά της Μαρίνας, ο Δήμαρχος τότε είχε υποσχεθεί πως θα γίνει μια συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πριν υπογραφεί οποιαδήποτε σύμβαση με ναυτιλιακή εταιρεία, για να προσδιορίσουμε τι θα δίνει εκεί. Αν θέλουμε δηλαδή τα μεγάλα κρουαζιερόπλαια, τα μεσαία, καθόλου κρουαζιερόπλαια κτλ. Τελικά, με τη συνήθη αντιδημοκρατική συμπεριφορά του, ο Δήμαρχος αγνόησε το Δημοτικό Συμβούλιο και προχώρησε στην υπογραφή σύμβαση με μια ναυτιλιακή εταιρεία την 8η Μαρτίου του 2017, πριν καν περάσει τον κανονισμό λειτουργία της Μαρίνας από το Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού Γιάννης Γάλλος, που έγινε στις 23 Μαρτίου, και φυσικά πριν ακόμα το συζητήσουμε εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Οι περιφωνίες του Δημάρχου προς το Δημοτικό Συμβούλιο είναι δεδομένοι. Επικοινωνιακά δουλεύοντας ο Δήμαρχος συχνά φέρνει το Δημοτικό Συμβούλιο πρωτετελεσμένο ή θέτει ζητήματα υποχρονική πίεση, ώστε να μην έχει και πολύ νόημα η οποιαδήποτε νυφάλια συζήτηση επί της ουσίας. Ως γνήσιος νεοφιλελεύθερος δεν τον απασχολούν άλλοτε οι επιπτώσεις που έχουν οι πράξεις του, αρκεί με κάθε τρόπο να βγαίνει χρήμα. Παραδείγματος χάρη, ο ελισμενισμός τόσων μεγάλων πλοίων ενδέχεται να οδηγήσει σε υπερεκμετάλλευση της Μαρίνας, να επιβαρύνει αρνητικά τη σωστή λειτουργία της, αλλά και τη γύρω περιοχή και τη γύρω περιοχή, να υποβιβάσει την οπτική επαφή με τη θάλασσα, να μην προσφέρει στην πόλη ουσιαστικά σπουδαία πράγματα κτλ. Αυτά τα ενδεχόμενα όφιλε ο Δήμαρχος να τα βάλει προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο ανεξάρτητα της τελικής απόφασης. Αλλά για τον Δήμαρχο αυτά είναι ψηλά γράμματα. Όμως ο ελιμενισμός του συγκεκριμένου κουραστηρόπλου είναι και παράδειγος.
υπουργική απόφαση επιτρέπει στη Μαρία ελιμενικό πλοίο μέχρι 60 μέτρα. Και τα κρουαζιερόπλοα αυτό ήταν 70. Αυτή η διαφορά ενισχύει, όπως καταλαβαίνετε, τις όποιες αρνητικές επιπτώσεις αναφέραμε πιο πάνω. Επιπλέον υπάρχει μια απόλυτα αδιαφανής οικονομική συναλλαγή στο ζήτημα του ελιμενισμού. Δεν έγινε διαγωνισμός, υπήρξε απευθείας ανάθεση, η σύμβαση είναι ακόμα κρυφή. Αδιαφανής οικονομική συναλλαγή